Αγαπητές συμπολίτισσες, αγαπητοί συμπολίτες, σας εύχομαι καλά Χριστούγεννα και χρόνια πολλά. Αυτές τις μέρες θυμόμαστε τη δύναμη της αλληλεγγύης. Να στεκόμαστε δίπλα σε κάθε άνθρωπο που έχει ανάγκη με σεβασμό και φροντίδα. Ο τόπος μας αλλάζει και εξελίσσεται μέσα στον χρόνο, όπως οι πόλεις μας, που μεγαλώνουν με τις μνήμες τους και χτίζουν το αύριό τους με δουλειά, με ελπίδα και με αγώνα. Με πίστη στην κοινότητά μας, ας κρατήσουμε ζωντανό ό,τι μας ενώνει. Την ανθρωπιά, τη συνεργασία, την αξιοπρέπεια. Εύχομαι χρόνια πολλά σε κάθε σπίτι, στο Λαύριο, στην Κερατέα, στην Καμάρσα και σε όλους τους οικισμούς, υγεία και ειρήνη, αγάπη και ένα νέο έτος με περισσότερες ευκαιρίες για όλους.